Καλημέρα. Με λένε Μαρία Σμιθ και έχω μία κράτηση στο όνομά μου. Καλημέρα σας, κυρία Σμιθ. Καλώς ήρθατε. Μπορώ να δω την ταυτότητά σας ή το διαβατήριό σας, παρακαλώ? Βεβαίως, ορίστε το διαβατήριό μου. Ευχαριστώ. Ας επιβεβαιώσουμε την κράτησή σας. Ναι, βλέπω ότι έχετε ένα δίκλινο δωμάτιο για 3 διανυκτερεύσεις. Ναι, σωστά. Η συνολική τιμή είναι 270 ευρώ. Πώς θα θέλατε να πληρώσετε? Μπορώ να πληρώσω με κάρτα? Βεβαίως, δεχόμαστε όλες τις πιστωτικές και χρεωστικές κάρτες. Ωραία. Η πληρωμή ολοκληρώθηκε. Ορίστε η απόδειξή σας και το κλειδί του δωματίου σας. Ευχαριστώ. Το πρωινό περιλαμβάνεται στην τιμή, σωστά? Ναι, σερβίρεται στον πρώτο όροφο από τις 7 έως τις 10. Πολύ ωραία. Τι άλλες παροχές έχει το ξενοδοχείο? Έχουμε δωρεάν Wi-Fi, γυμναστήριο, σάουνα και μία μεγάλη εξωτερική πισίνα. Τέλεια. Μπορώ να έχω ένα επιπλέον μαξιλάρι στο δωμάτιο? Βεβαίως, θα σας φέρουμε ένα αμέσως. Ευχαριστώ πολύ. Και κάτι άλλο? Προσφέρετε μεταφορά προς το αεροδρόμιο? Ναι, έχουμε υπηρεσία μεταφοράς. Κοστίζει 40 ευρώ και μπορείτε να την κλείσετε όποτε θέλετε. Ωραία, θα το σκεφτώ. Θα ήθελα επίσης να κλείσω ένα ταξί για αργότερα. Θέλω να πάω στον Παρθενώνα. Φυσικά. Τι ώρα το χρειάζεστε? Στις 12 παρακαλώ. Τέλεια. Θα το κανονίσω. Ευχαριστώ πολύ. Μπορείτε να μου προτείνετε μια όμορφη περιοχή για ποτό το βράδυ? Ναι, το μοναστηράκι είναι πολύ ωραίο μέρος με πολλά μπαρ και θέα στην Ακρόπολη. Τέλεια. Ευχαριστώ πολύ για τη βοήθεια. Παρακαλώ. Καλή διαμονή. Η κράτηση. Το όνομα. Η ταυτότητα. Το διαβατήριο. Το δωμάτιο. Το πρωινό. Η τιμή. Πληρωμή. Η κάρτα. Η απόδειξη. Το ξενοδοχείο. Το Wi-Fi. Το γυμναστήριο. Η σάουνα. Η πισίνα. Το μαξιλάρι. Η μεταφορά. Το αεροδρόμιο. Το ταξί. Ο Παρθενώνας. Η περιοχή. Το ποτό. Η θέα. Καλός, καλή, καλό. Ωραίος, ωραία, ωραίο. Δωρεάν. Βεβαίως. Σωστός, σωστή, σωστό. Συνολικός, συνολική, συνολικό. Οργανώνω. Πληρώνω. Δέχομαι. Ολοκληρώνω. Σερβίρω. Περιλαμβάνω. Χρειάζομαι. Κλείνω. Φέρνω. Κανονίζω. Προτείνω. Ευχαριστώ. Βοηθάω. Καλωσορίζω.